ή επιτέθηκαν στις διαταγές του αφέτη. Αυτή τη στιγμή δόθηκε η εκκίνηση της 7ης υποδρομίας. 9 καθαρόαιμοι 6 ετών διεκδικούν το έπαθλο Θρασίβουλου. Για την πρωτοπορία είναι η Ερμιλίντα, τώρα ο Ράνινγκ θέλει να περάσει, ο Κανόπους είναι στην τρίτη θέση μπροστά από τον Αλεσάνκο. Στη συνέχεια είναι ο Καρναβάλ. Πιο πίσω τρέχει η Μερσίνα, ο Αλέξαρχος, Φράνσις στην τελευταία θέση. Ράνινγκ μπροστά, Ερμιλίντα ακολουθεί, Κανόπους στην τρίτη θέση. Στη συνέχεια Καρναβάλ, Αλεσάνκο, Όρμος και Αλέξαρχος. Ράνινγκ, Κανόπους και Ερμιλίντα. Ο Αλέξαρχος έχει βελτιώσει σημαντικά τη θέση του, έχει πιάσει την Ερμιλίντα στην τρίτη θέση. Μάλιστα καθώς η Ερμιλίντα τρέχει ανοιχτά, περνάει και από μέσα. Ράνινγκ και Κανόπους. Ράνινγκ και Κανόπους. Περνάει ο Κανόπους από την εσωτερική στην τελευταία στροφή, καθώς ο Ράνινγκ τρέχει ανοιχτά και τον απειλεί. Ράνινγκ μπροστά, Κανόπους από μέσα, προσπαθεί να περάσει. Ράνινγκ και Κανόπους παλεύουν σκληρά. Στα τελευταία μέτρα έρχεται δυνατά απ' έξω και Όρμος. Είναι ο Καρναβάλ στα τελευταία μέτρα.